Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, συντροφιά με την διαιτολόγο Ειρήνη Κοντοπίδου. Συζητάμε ένα πολύ σημαντικό θέμα που μας αφορά όλους για τον καρκίνο και πώς η διατροφή παίζει ρόλο τόσο στην πρόληψη, αλλά όταν και κάποιος πάσχει από την πάρατη αυτή νόσο. Κυρία Κοντοπίδου, θέλω να τελειώσουμε με την πρόληψη για να περάσουμε μετά σε αυτούς που πάσχουν, που επίσης είναι πάρα πολύ δυστυχώς και θέλουν να ενημερωθούν τι μπορούν να κάνουν για να βελτιώσουν την κατάστασή τους. Το τελευταίο που θα μπορούσαμε να πούμε όσον αφορά την πρόληψη είναι η διατήρηση ενός φυσιολογικού βάρους, γιατί έχει συσχετιστεί ότι το αυξημένο βάρος μπορεί να δρά συνεργιστικά σε κάποιους άλλους παράγοντες στην εμφάνιση κάποιων μορφών καρκίνου. Οπότε θα πρέπει να διατηρούμε ένα φυσιολογικό βάρος, γιατί έχει αποδειχθεί ότι είναι πιο επικίνδυνο αν υπάρχουν σκαμπανεβάσματα στο βάρος μας και σε επίπεδο επιβάρησης της καρδιάς μας, αλλά και άλλων λειτουργιών του οργανισμού μας, αλλά και από το να έχει κάποιος υψηλό βάρος, δηλαδή υψηλότερο από το φυσιολογικό, αρκεί αυτό να είναι σταθερό. Οπότε είναι προτιμότερο να έχουμε 5 κιλά παραπάνω, αλλά να διατηρούμε για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα το βάρος μας, ή αλλιώς να διατηρούμαστε μέσα στα πλαίσια φυσιολογικού βάρους, γιατί αυτό μας δίνει και την απαιτούμενη ενέργεια, χωρίς να στερούμαστε τίποτα από τα θρεπτικά συστατικά που χρειαζόμαστε. Πριν κλείσουμε την ενότητα της πρόληψης, προφανώς από τα λεγόμενά σας αντιλαμβάνομαι ότι προτιμούμε τα φυσικά προϊόντα, και αν τυχόν έχουμε δικό μας μπαξέ με τις ντοματούλες μας, τα δικά μας απορροκυπευτικά, τα προτιμούμε από του εμπορίου. Γιατί ένας από τους παράγοντες της καρκινογέννησης έχει αποδειχθεί ότι είναι και η αλόγιστη χρήση των φυτοφαρμάκων, ώστε να έχουμε όλο και καλύτερες ποικιλίες φρούτων και λαχανικών που να μην έχουν πάνω στίγματα, να είναι όλο και μεγαλύτερα σε όγκο ή σε μέγεθος τα φρούτα και λαχανικά. Οπότε αν μπορούμε να προμηθευτούμε βιολογικά ή ακόμα καλύτερα να τα καλλιεργούμε μόνοι μας, ώστε να αποφεύγουμε τα περιττά ραντίσματα, τα πολλά λιπάσματα και άλλους τρόπους ώστε να τα προστατεύουμε από διάφορα ζυζάνια από τις καιρικές συνθήκες, είναι πολύ προτιμότερο. Απλά δεν έχουν όλη αυτή την πολυτέλεια που είναι στην πόλη. Σίγουρα αυτοί μας ακούν που είναι στην επαρχία. Αυτοί που είναι στην πόλη, η λύση με τα βιολογικά, γιατί έχουμε ακούσει και κάποιες διαφορετικές απόψεις ότι είναι ένας μύθος, τα βιολογικά είναι όπως τα υπόλοιπα. Θα πρέπει τα βιολογικά που αγοράζουμε να είναι πιστοποιημένα από οργανισμό και να είναι από μαγαζιά τα οποία φέρουν πιστοποίηση. Δεν αγοράζουμε δηλαδή βιολογικά που απλά κάποιος μας λέει ότι είναι βιολογικά. Πλέον υπάρχουν και στη Θεσσαλονίκη βιολογικές λαϊκές αγορές που όλοι οι παραγωγοί φέρουν πιστοποίηση από οργανισμούς κρατικούς. Έχουν ελεγχθεί λοιπόν. Έχουν ελεγχθεί. Ναι, δεν αγοράζουμε από κάποιο οπωροπολείο οτιδήποτε το οποίο ισχυρίζεται ότι έχει κάποιο βιολογικό προϊόν. Γιατί ξέρετε, είναι και της μόδας τώρα και βλέπουν κάποιοι επιτίδη ότι υπάρχει ανταπόκριση, οπότε βαφτίζει κάποιο προϊόν. Κυρίως η εκμετάλλευση γίνεται στους καρκινοπαθείς, οι οποίοι προσπαθώντας να προφυλάξουν την ήδη επιβαρημένη υγεία τους, πηγαίνουν προς τα βιολογικά προϊόντα για να μην έχουν επιβάρηση από φυτοφάρμακα και ορμόνες, και κυρίως σε νέες μητέρες οι οποίες θέλουν να ξεκινήσουν τη διατροφή των παιδιών τους, όταν αρχίζουμε και εισαγάγουμε μυστερεές τροφές, χρησιμοποιώντας βιολογικά φρούτα και λαχανικά. Οπότε εκεί θα πρέπει από το σημείο που προμηθευόμαστε βιολογικά, κυρίως φρούτα και λαχανικά τα οποία δεν είναι συσκευασμένα, ενώ στα συσκευασμένα τρόφιμα μπορούμε να ελέγξουμε τον παραγωγό και την εταιρεία και την χώρα προέλευσης, εκεί θα πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι φέρουν την ειδική σφραγίδα και ότι έχουν ελεγχθεί από κρατική υπηρεσία πριν τα αγοράσουν. Πολύ ωραία. Περνάμε τώρα στην ενότητα των καρκινοπαθών και της διατροφής που θα πρέπει να έχουν. Η διατροφική αγωγή είναι πολύ σημαντική σε μια αντικαρκινική θεραπεία, γιατί σε αυτή την περίοδο ο οργανισμός έχει πολλές απαιτήσεις και ειδικές απαιτήσεις. Η στόχη της διατροφικής αγωγής σε έναν καρκινοπαθή είναι καταρχήν να διατηρήσει το βάρος του, να προλάβει να βελτιώσει τυχόν διατροφικές ελλείψεις που έχουν δημιουργηθεί λόγω του καρκίνου ή λόγω της θεραπευτικής αντιμετώπισης που έχει ακολουθηθεί, να προλάβει και να βελτιώσει ή έστω να διατηρήσει την ποιότητα ζωής και τη λειτουργικότητα του οργανισμού του. Το πρώτο, το οποίο ανάλογα με την θεραπευτική αντιμετώπιση που ακολουθεί ο κάθε καρκινοπαθής, σύμφωνα με το θεράποντα ιατρό του, υπάρχουν και διαφορετικές παρενέργειες που αφορούν τη διατροφή όσον αφορά το γαστρεντερικό σύστημα. Δηλαδή, πολλές παρενέργειες, οι άνθρωποι που ακολουθούν χημειοθεραπείες, επειδή αυτή θεωρείται μια συστηματική θεραπεία που επηρεάζει όλα τα συστήματα του οργανισμού, συνήθως σε αυτούς τους ανθρώπους δημιουργείται μια μεταλλική γεύση στο στόμα, έχουν αποστροφή προς συγκεκριμένες τροφές, έχουμε μία είτε αύξηση είτε μείωση του βάρους, ενώ οι άνθρωποι που ακολουθούν ακτινοθεραπεία
Μπορεί να εμφανίσουν δυσανεξία στη λακτόζη, που είναι το κύριο ζάχαρο που υπάρχει στο γάλα, να έχουν τάση προς εμετό ή ναυτία, να εμφανίσουν διάρρη δυσκολιότητα και όταν έχουμε χειρουργική αντιμετώπιση του καρκίνου, σε αυτή την περίπτωση μπορεί να έχουμε απώλεια βάρους, να χρειάζονται περισσότερες θερμίδες και περισσότερη πρωτεΐνη για να επουλωθεί το τραύμα ή τα ράματα από το χειρουργείο και τέλος έχουμε και πλέον και την άνοσοθεραπεία που είναι θεραπευτική αντιμετώπιση ή η ορμονοθεραπεία, όπου εκεί μπορεί να έχουμε μεγάλη κατακράτηση υγρών και μπορούμε και αυτή να αντιμετωπίσουμε μέσω της διατροφής. Αλλά ας τα πάρουμε καλύτερα ένα-ένα. Ακριβώς. Το βασικό και αυτό που πρέπει να προλάβουμε είναι αυτό που λέμε καρκινική κακουχία, δηλαδή όταν ο ασθενής χάσει πάρα πολύ βάρος και μαζί με αυτό χάνει και μυϊκή μάζα, με αποτέλεσμα να τον κάνει να νιώθει κόπωση, εξάντληση και συνήθως σε περιπτώσεις αντιμετώπισης του καρκίνου αυτό που οι περισσότεροι ασθενείς θα σου πούν είναι ότι είτε λόγω κακής ψυχολογίας, ότι έχουν συμπτώματα άγχους ή κατάθλιψης, είτε λόγω παρενεργειών των φαρμάκων, είτε λόγω ότι έχουν κάποιο χειρουργείο σε κάποιο μέρος του γαστρεντερικού συστήματος, έχει μειωθεί η όρεξή τους και άρα έχει μειωθεί και η πρόσληψη τροφής. Πολύ σημαντική είναι η πρόληψη εδώ, δηλαδή αν ένας άνθρωπος διαγνωστεί με καρκίνο, θα πρέπει από την αρχή να ξεκινήσει σωστή διατροφική αντιμετώπιση, γιατί αν φτάσουμε στο σημείο αυτός ο άνθρωπος ήδη να έχει χάσει πολλά κιλά ή να έχει χάσει πολύ μυϊκή μάζα, δυστυχώς μπορεί να κάνουμε πολύ λιγότερα πράγματα. Όσον αφορά για να μην έχουμε απώλεια βάρους, θα πρέπει να έχουμε πολλά και μικρά γεύματα. Τα γεύματα αυτά να είναι σε θερμοκρασία δωματίου, να μην έχουμε ακραίες θερμοκρασίες που μπορεί να μην είναι καλά ανεκτές. Να έχουμε φαγητά της προτίμησής του ή να τρώει τις ώρες που νιώθει τη μεγαλύτερη πείνα. Το βασικό είναι να ξεκινάμε με ένα καλό πρωινό, γιατί εκείνη την ώρα ο γαστρεντερικός σωλήνας είναι άδειος και έχουν συνήθως και μεγαλύτερη όρεξη αυτοί οι ασθενείς. Θα πρέπει τουλάχιστον ένα μεγάλο μέρος της διατροφής του να αποτελείται από πρωτεΐνη και κυρίως ζωική, υψηλής δηλαδή βιολογικής αξίας, πρέπει να είναι η μισή και παραπάνω από την πρωτεΐνη που παίρνει σε καθημερινή βάση, δηλαδή να υπάρχει στη διατροφή του κρέας, πουλερικά, γαλακτοκομικά, τυροκομικά, ψάρια ή θαλασσινά, αυγά και ζωικής προέλευσης γενικά προϊόντα που υπάρχουν και γενικά στην καθημερινή μας διατροφή. Θα πρέπει να αποφεύγουμε τις έντονες μυρωδιές, να χρησιμοποιούμε δηλαδή πολλά μπαχαρικά στο φαγητό μας ή έντονες οσμές, γιατί αυτά μπορεί να μειώσουν την όρεξη του ασθενούς. Πολλοί γιατροί τους συστήνουν να κάνουν ένα μικρό περίπατο πριν από το φαγητό, ώστε να αυξηθεί η όρεξή τους και να καταναλώσουν μεγαλύτερη ποσότητα. Παίζει ρόλο, σας διακόπτω, παίζει ρόλο πού βρίσκεται το καρκίνο, σε ποιο σημείο του σώματος. Παίζει ρόλο προφανώς στο διατροφικό αυτό ρόλο που μας λέτε. Επίσης παίζει ρόλο η ηλικία σε όλο αυτό που περιγράφεται. Δηλαδή υπάρχει κάποιος ο οποίος έχει στην ίδια περιοχή τον καρκίνο με κάποιον άλλον που έχουν διαφορά 20 ετών. Έχει κάποια διαφορά? Νομίζω ότι έχει διαφορά κυρίως στην ψυχολογία. Δηλαδή, συνήθως οι ηλικιωμένοι παραιτούνται και δεν θέλουν να προσπαθήσουν διατροφικά. Πολλές φορές έχει παρατηρηθεί ότι οι ίδιοι μειώνουν την κατανάλωση της τροφής τους για να γλιτώσουν από αυτό το μαρτύριο, όπως το ονομάζουν, μια ώρα γρηγορότερα ή να μην γίνονται πια βάρος τους, οικείος τους κτλ. Ένας νέος άνθρωπος είναι σίγουρα πιο δεκτικός στο να ακολουθήσει πιο πειθαρχημένα και πιο σωστά τις συμβουλές και να δεχτεί και συμβουλευτική από κάποιον διαιτολόγο ή από τον γιατρό του σε θέμα διατροφής. Ωραία. Καλό είναι επίσης τα υγρά να καταναλώνονται μεταξύ των γευμάτων και να είναι και υγρά που είναι πλούσια σε θερμίδες, όπως είναι η χυμή ή το γάλα ή κάποιες γρανίτες οι οποίες φέρνουν και ανακούφιση γιατί είναι δροσερές. Και επίσης θα πρέπει να χρησιμοποιούμε και νέες συνταγές για να προσελκύουμε την όρεξη ή αν παρατηρήσουμε ότι υπάρχει μεγαλύτερη πρόσληψη όταν τρώνε αυτοί οι άνθρωποι εκτός σπιτιού ή με την συντροφιά φίλων ή συγγενών, θα πρέπει να βρούμε και κάποια τέτοια τεχνάσματα. Πάντως να προτιμάτε το μαγειρεμένο φαγητό, τα συστατικά που αναφέρατε και όχι το junk food έτσι όπως το χαρακτηρίζουμε. Αυτό την περίπτωση του ταχυφαγείου την προτείνουμε μόνο σε περιπτώσεις που έτσι θα αυξήσουμε την πρόσληψη και θα κυρίως λόγω ψυχολογίας. Στον επιπλέον γεύμα, το να βγει εκτός σπιτιού και να βρεθεί με κάποιους φίλους και να φάει εκτός, ή αυτό που λέμε τα comfort foods, τα οποία είναι για να βελτιωθεί η ψυχολογία, για να νιώσουν καλύτερα αυτοί οι ασθενείς που να καταναλώσουν κάποια τέτοιου είδους τροφή.
Όσον αφορά για να αυξήσουμε τώρα τις θερμίδες που υπάρχουν στα είδη τρόφιμα, γιατί επειδή δεν μπορούμε να αυξήσουμε τρομερά τον όγκο της τροφής, γιατί θα αρνηθούν να την καταναλώσουν, χρησιμοποιούμε αρκετά λιπαρά, αλλά καλά λιπαρά, δηλαδή βάζουμε περισσότερο ελαιόλαδο, θα προσθέσουμε ελαιόλαδο σε σάλτσες, σε σούπες, σε ζωμούς, μπορούμε να λείψουμε το ψωμί τους με ελαιόλαδο ή με μαργαρίνη. Το φυστικό βούτυρο που δεν το τρώμε πολύ στην Ελλάδα είναι μια πηγή που μας δίνει καλά λιπαρά και μας δίνει περίπου 90 θερμίδες μια κουταλιά της σούπας, ενώ η μαργαρίνη μας δίνει 35 θερμίδες ένα κουταλάκι του γλυκού. Και για να αυξήσουμε την πρωτεΐνη, γιατί είναι πολύ σημαντικό για να διατηρηθεί η μυϊκή μάζα αυτών των ασθενών, μπορούμε να προσθέτουμε γάλα σε σκόνη, σε διάφορα ροφήματα που πίνουν ή να αυξήσουμε την κατανάλωση ζωικών τροφίμων. Είναι πολύ σημαντικό να διατηρήσουν φυσιολογικό το βάρος τους, γιατί αυτό μειώνει και τον κίνδυνο λοιμόξεων, που αυτοί οι άνθρωποι λόγω χαμηλότερου νοσοποιητικού είναι και πιο επιρρεπείς στο να πάθουν είτε κάποια ενδονοσοκομιακή μόλυνση, είτε να κολλήσουν κάποια συμπτώματα γρίπης. Και επίσης γιατί επηρεάζει το χαμηλό βάρος και την καρδιά και τα νεφρά τους αρνητικά. Οπότε θα πρέπει ως το δυνατόν να διατηρήσουν μεγαλύτερη... Αυτές οι τροφές λειτουργούν και ως τονωτικές ενέσεις στον ήδη επιβαρημένο οργανισμό από τις θεραπείες που ακολουθούνται. Σίγουρα, ναι. Γιατί επιλέγουμε τρόφιμα τα οποία είναι ήδη, δηλαδή τα τρόφιμα τα οποία αναφέραμε στην πρόληψη, εννοείται ότι πρέπει να τα τρώνε και οι άνθρωποι που είναι σε μια διαδικασία αντιμετώπισης κάποιας μορφής καρκίνου. Γιατί και αυτά θα τους βοηθήσουν. Και καλό είναι να τρώνε τα μικρά και συχνά γεύματα, η ξηρή καρπή, κυρίως τα μαύρα και τα κόκκινα φρούτα που είναι πολύ πλούσια σε αντιοξυδοτικά, όπως είναι τα βατόμουρα, τα μούρα, τα κεράσια, οι φράουλες, η ντομάτα όπως προείπαμε, όλα αυτά, η βιταμίνη C και τα τρόφιμα που την περιέχουν, όλα αυτά θα πρέπει να καταναλώνονται και σε ανθρώπους που είναι υποαγωγή. Πολύ ωραία. Θέλετε να συνεχίσετε, ναι. Μία άλλη, υπάρχει περίπτωση να έχουμε και αύξηση βάρους στους καρκινοπαθείς. Αυτή είναι πιο σπάνια, γίνεται συνήθως όπου υπάρχουν και ορμόνες και μπορεί να είναι και πλασματική λόγω κατακράτηση υγρών. Δηλαδή, ζυγαριά να δείχνουν ότι έχουν πάρει βάρος, αλλά αυτό να μην ισχύει στην πραγματικότητα γιατί έχουν μεγάλη κατακράτηση υγρών. Σε περιπτώσεις που όντως ισχύει, εκεί θα πρέπει να τους ενθαρρύνουμε να τρώνε πιο υγιεινά, να προσέξουν το μέγεθος των μερίων τους και να ανταποκρίνονται σε αισθήματα πείνας και κουρεσμού. Δηλαδή, να τρώνε όταν όντως γουργουρίζει η κοιλιά τους και νιώθουν ότι πεινάνε και να σταματάνε την κατανάλωση όταν αισθάνονται κουρεσμό. Δεν θυμάμαι κάποιον καρκινοπαθή. Ναι, συνήθως είναι σπάνιο, γιατί οι περισσότεροι καρκινοπαθείς παραπονιούνται ότι έχουν ταχεία πλήρωση στομάχου. Δηλαδή έχουν αυτό που λέμε πρώιμο κορεσμό, χορταίνουν πάρα πολύ γρήγορα με μικρή ποσότητα τροφής. Και γι' αυτό το λόγο συστήνουμε και κάποια συμπληρώματα βιταμινών και μετάλλων όπως και πρωτεΐνη σε υγρή μορφή. Είναι δηλαδή με τη μορφή ροφήματος. Για να μπορούν να καταναλωθούν πιο εύκολα. Κυκλοφορούν και σε πολλές γεύσεις, βανίλια, μόκα, πορτοκάλι, τα οποία καταναλώνονται διάμεσα στα γεύματα, μπορεί να έχουν από 300-500 θερμίδες, οπότε υποκαθιστούν μισό ή ολόκληρο γεύμα, τα οποία καταναλώνονται πιο ευχάριστα, ειδικά όταν είναι από το ψυγείο, αρκετά δροσερά και με καλαμάκι. Αυτά είναι ειδικά τα συμπληρώματα για καρκινοπαθείς. Αυτά είναι ειδικά, συνταγογραφούνται από τον θεράπονη ιατρό και μπορούμε να τα βρούμε στα φαρμακεία. Δεν μπορεί να τα πάρει δηλαδή αυθαίρετα ένας καρκινοπαθής, γιατί επειδή περιέχουν συγκεκριμένη αναλογία πρωτεΐνης, υδατανθράκων, λιπαρών, καθώς και μικροθρεπτικών συστατικών όπως οι βιταμίνες και τα ιχνοστοιχεία, θα πρέπει ο γιατρός είναι αυτός που καθορίζει ποιο σκεύασμα ταιριάζει καλύτερα στις ανάγκες του εκάστοτε ασθενή, σύμφωνα με το όργανο στο οποίο φέρει τη βλάβη και την αγωγή την οποία ακολουθεί. Πολλοί ασθενείς παραπονιούνται ότι δεν μπορούν να καταναλώσουν μεγάλη ποσότητα τροφής γιατί εμφανίζουν συμπτώματα ναυτίας, όπου και τάση προς εμετό. Όταν έχουμε συμπτώματα ναυτίας, αυτό που μπορούμε να κάνουμε, τα διατροφικά τύπου δίνουμε, είναι να τρώμε πολλά μικρά γεύματα, δηλαδή λίγη ποσότητα τροφής και αρκετά συχνά. Επειδή αυτή είναι κυρίως στις πρωινές ώρες, καλό είναι να υπάρχει μία μιλούχο τροφή, όπως είναι οι φρυγανιές ή τα κράκερ δίπλα στο κομοδίνο τους, ώστε να καταναλώσουν λίγο πριν σηκωθούν από το κρεβάτι, για να προλάβουμε αυτή την ναυτία. Η βιβλιογραφία λέει ότι βοηθάει και αρκετά η πιπερόριζα, το ginseng, που μπορούν να το προσθέσουν σαν μυρωδικό στα φαγητά τους. Χρειάζεται πολύ καλός αερισμός χώρου μέσα στο σπίτι, όταν το φαγητό που μαγειρεύουμε να μην είναι πολύ πλούσιο σε μπαχαρικά ή σε έντονες μυρωδιές, γιατί μπορεί να επιδεινώσουν το αίσθημα ναυτίας. Τα φαγητά να καταναλώσουν στη θερμοκρασία δωματίου και τα υγρά να είναι δροσερά και συνήθως τους ανακουφίζει το να τρώνε γιαούρτι ή να τρώνε τρίματα πάγου.
Το γιαούρτι δεν προκαλεί ναυτία? Είναι ανάλογα με τον οργανισμό. Απλά επειδή είναι δροσερό, καταπραίνει αυτό το αίσθημα. Και σίγουρα να πίνουν υγρά ανάμεσα στα γεύματα, γιατί η μεγάλη κατανάλωση υγρών μπορεί να επιτείνει την ναυτία. Τώρα, όσον αφορά τον εμετό, δηλαδή όταν ήδη έχει προκληθεί εμετός, θα πρέπει πρώτα να σταθεροποιήσουμε τον εμετό, δηλαδή να σταματήσουν τα επεισόδια εμετού και μετά να αρχίσουμε τη σύντηση του ασθενή. Συνήθως στον εμετό απαγορεύουμε τα αναψυκτικά, γιατί προκαλούν ρέψιμο και το ρέψιμο μπορεί να επιδεινώσει την τάση για εμετό, και δίνουμε λεπτόρευστα υγρά, όπως είναι ο ζωμός, το ζελέ, το γιαούρτι. Άλλος ένας μύθος, δηλαδή, όταν κάποιος έχει κάνει εμετό, που λέμε να πιει ένα συγκεκριμένο αναψυκτικό, μπορώ να το πω, κοκακόλα. Ναι, αυτό το λέμε κυρίως για την καφεΐνη, αλλά θα πρέπει να αφήσουμε το αναψυκτικό να ξεθυμαίνει. Με το να πιεις να φύγει, δηλαδή, το ανθρακικό, μπορεί να είναι αυτό που προκαλεί το ρέψιμο και μπορεί να επιδεινώσει την τάση για εμετό, και είναι και αρκετά ερεθιστικό στο στομάχι. Οπότε αυτό θα έχει χειρότερο αποτέλεσμα. Θα πρέπει να είναι ξεθυμασμένο το αναψυκτικό τύπου κόλλα που θα προτιμήσουμε, γιατί παλιότερα λέγανε να πιεις μία κουταλιά ομό ελληνικό καφέ για να κάνεις. Γιατί και το αναψυκτικό τύπου κόλλα, επειδή περιέχει καφεΐνη. Γι' αυτό συνιστάται ότι πράγματα μαθαίνουμε λάθος τελικά. Ναι, υπάρχουν πολλοί μύθοι γύρω από τη διατροφή, και επειδή υπάρχει και πολλαπλή ενημέρωση και αρκετή παραπληροφόρηση, γι' αυτό θα πρέπει, ειδικά όταν κάποιος είναι ασθενής, να απευθύνεται σε κάποιον πτυχιούχο διαιτολόγο, ώστε να έχει σε συνεργασία με τον γιατρό και τη σωστή διατροφική αντιμετώπιση. Δεν ξέρω αν έχετε να συμπληρώσετε κάτι άλλο πάνω στην αντιμετώπιση του καρκίνου. Συνήθως έχουμε και διάρειες και δυσκολιότητα μπορεί να προκληθεί από τον καρκίνο. Στη διάρρεια αυτό πρέπει να προσέξουμε είναι να μην υποστεί αφυδάτωση ο ασθενής μας, οπότε θα πρέπει να καταναλώνει τουλάχιστον 8 ποτήρια υγρά την ημέρα σε θερμοκρασία δωματίου. Θα πρέπει να μειώσει την κατανάλωση καφεΐνης, γιατί η καφεΐνη είναι διουρητική, οπότε ενισχύει την αφυδάτωση, το ενδεχόμενο αφυδάτωσης, και δεν θα πρέπει να παίρνει πολλές φυτικές ίνες, γιατί προκαλούν αέρια, τα οποία και αυτά με τη σειρά τους επιδεινώνουν το αίσθημα της διάρειας, και όχι λιπαρά ή τηγανιτά φαγητά. Και επίσης θα πρέπει αυτό που να προσέξει στις ετικέτες τροφίμων είναι να μην περιέχουν ένα γλυκαντικό που λέγεται σορβιτόλι, η οποία έχει ήπια υπακτική δράση. Οπότε μπορεί να επιδεινώσει το αίσθημα διάρειας. Τώρα, στη δυσκολιότητα είναι ό,τι κάνουμε και σε έναν μη ασθενή, όταν κάποιος αντιμετωπίζει δυσκολιότητα, δηλαδή αυξάνουμε την πρόσληψη. Εδώ είναι το ακριβώς αντίθετο της διάρειας των φυτικών ινών. Πρέπει να τρώει τρόφιμα τα οποία περιέχουν πολλές ίνες, περιέχουν φλούδια, σπόρια, δημητριακά ολικής αλέσεως, και εδώ μπορούμε να περπατάει ώστε να υπάρχει κινητικότητα του εντέρου, γιατί δυστυχώς αυτοί οι ασθενείς και λόγω ψυχολογίας και λόγω πόνου αδρανοποιούνται μέσα στο σπίτι και δεν έχουν αρκετή φυσική δραστηριότητα, και μπορούμε να δώσουμε κάποια συμπληρώματα, είτε συμπλήρωμα φυτικών ινών που είναι διαλυόμενες μέσα σε νερό, είτε το ψήλιο, το οποίο μπορούμε να το προμηθευτούμε, υπάρχει και στα φαρμακεία σαν συμπλήρωμα διατροφής, αλλά μπορούμε να το προμηθευτούμε και από μαγαζιά τα οποία πουλάνε μπαχαρικά, βότανα κτλ, το οποίο να το προσθέσουμε μέσα στα δημητριακά μας ή σε διάφορες σαλάτες, και αυξάνει την κινητικότητα του εντέρου. Πολύ ωραία. Επίσης, το τελευταίο κομμάτι είναι ότι αυτοί οι ασθενείς μπορεί να εμφανίσουν ξηροστομία, δηλαδή αυτό που λέμε να στεγνώνει το στόμα τους, και εκεί, επειδή έχουν μειωμένη παραγωγή σάλιου, εκεί ελοχεύει ο κίνδυνος να εμφανίσουν μεγαλύτερα συμπτώματα τεριδόνας με τη μειωμένη παραγωγή σάλιου, και χρειάζεται να ενυδατώνονται. Εκεί βοηθάει να πίνουν υγρά με το καλαμάκι, και κυρίως βοηθάει να πίνουν ξινά υγρά, όπως η λεμονάδα, τα οποία αυξάνουν την παραγωγή σάλιου. Πάλι για φυσική λεμονάδα μιλάμε, ναι, έτσι. Για στημένο λεμόνι κανονικά στο σπίτι. Και το τελευταίο είναι ότι η ακτινοβολία συνήθως ερεθίζει το λαιμό και τον ισοφάγο και μπορεί να κάνει στοματίτιδα ή ισοφαγίτιδα, και εδώ προτιμάμε μαλακές τροφές, όπως είναι οι κρέμες, οι σούπες, το ζελέ, το ανθότυρο, ώστε να μην έχουμε ερεθισμό. Αποφεύγουμε τα σκληρά τρόφιμα, όπως είναι η κόρα του ψωμιού, τα τηγανιτά, τους ξηρούς καρπούς, τις ελιές, ό,τι μπορεί να ερεθίσει το λαιμό. Αποφεύγουμε τις ακραίες θερμοκρασίες, και επίσης μπορούν να ξεπλένουν το στόμα τους με μαγειρική σόδα, που η αναλογία είναι σε ένα ποτήρι νερό, βάζουμε μια κουταλιά της σούπας μαγειρική σόδα, αυτή που όλοι έχουμε στα σπίτια μας, και αυτό μπορεί να βοηθήσει στην καλύτερη υγιεινή και στην ανακούφιση των συμπτωμάτων. Δυστυχώς δεν έχω άλλο χρόνο. Πραγματικά ήδη έχουμε ξεπεράσει το χρόνο και δεν είπαμε ούτε τα μισά από αυτά που είχαμε προγραμματίσει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το θέμα, πάρα πολλές τροφές και πάρα πολλά τα όσα μπορεί να κάνει κάποιος και για την πρόληψη αλλά και για την αντιμετώπιση του καρκίνου.
καρκίνου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα πολύ. εδώ. Να πω ότι σας γνώρισα μέσα από μια δυσάρεστη περιπέτεια που είχε ο πατέρας μου, που δεν μπορέσατε να βοηθήσετε, στον οποίο αφιερώνω και την σημερινή εκπομπή. Δυστυχώς τον έχασα, συγχωρήστε με, πριν από λίγο χρονικό διάστημα. Αφιερώνω λοιπόν αυτή την εκπομπή για όσους μπορούν να προλάβουν μέσα από τη διατροφή με την βοήθεια της κυρίας Κοτοπίδου και οποιοδήποτε άλλο διατροφολόγο μπορεί να σας βοηθήσει για να μπορέσετε να αντιμετωπίσετε αυτή την νόσο που πραγματικά ταλαιπωρεί πάρα πολύ κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να τα ξαναπούμε σε μια άλλη εκπομπή. Κυρίες και κύριοι, εκπομπή Όψεις και Απόψεις έφτασε και σήμερα στο τέλος της. Μαζί και πάλι αύριο.